Ναι, όπως μπορούσε να μας εξηγήσει ότι κάποιος την παρακολουθούσε, κάποιος τη δηλητηρίασε. Και είμαστε όλοι ύποπτοι για το θάνατό της. Γι' αυτό θα κάνουμε διάφορες πρόκλησεις για να βρούμε ποιος είναι ο πραγματικός δολοφόνος. Δεν το πιστεύω ότι κάποιος σκότωσε τη γυναίκα όπως σας. Κάποιος από εσάς Είστε όλοι υπεύθυνοι για το θάνατο της Μαρίας! Τώρα να αναλύσουμε όλα τα αποδεικτικά στοιχεία και να δούμε ποιος είναι ο αληθινός δολοφόνος! Σιγουρευτείτε να το δείτε μέχρι το τέλος, γιατί ο αληθινός δολοφόνος θα σας σοκάρει! Εντάξει, όμως το στοιχείωμα είναι. Λοιπόν, κρατάει. Ναι. Δεν ξέρω. Μιλάει ψηλά αυτός, ναι. Είναι πολύ καλός αυτά. Το οποίο σημαίνει ότι έχει μεγάλο άλλο δολοφόνος και σίγουρα είναι παραφάριο. Εγώ δεν γίνεται μόνο να μιλήσω τώρα. Εγώ δεν κάνω μητσέλη. Ό,τι ξέρεις είναι τη μέση τάση. Πάμε στο πρώτο δοκιμασία! Όπως είδατε, ο δολοφόνος πηδάει ψηλά και πηδάει πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό τώρα θα πάμε εμείς σαν τραμπολίνα μας και θα δούμε ποιος πηδάει καλύτερα, εντάξει? Εγώ θα πηδάω καλύτερα γιατί εγώ είμαι πιο μικρός και πηδάω πιο ψηλά από όλους. Θα το δούμε σκατούλη, μικρούλη. Εγώ κάνω χρόνια τραμπολίνο, οπότε μια χαρά. Χιλάρμι μόνο. Εδώ 3 ξεκινάμε. 1, 2, 3. Άντε σπιτάκια ψηλά. Όχι. Παραφάριο. Ακόμα δεν ξεκινήσω παραφάριο. Έχει φέρει κάτι του πας. Όποιος πηδήξει πιο ψηλά από όλους είναι ύποπτος, οκ? Ψηλά! Καλά είσαι. Εντάξει παιδιά, καλημέρα, όλα καλά, μην αγχώνεστε, όλα καλά. Πάμε στο γραφείο να δούμε ποιος πήδηξε πιο ψηλά από όλους και ποιος όχι, ποιος είναι ύπνος. Εδώ πέρα, κοίτα να πάμε και κλείσουμε και το επόμενο challenge. Πάμε στο στοιχείο νούμερο 2! Θα μαγούμε τώρα. Εδώ τώρα απλά κάνουμε και που το βλέπετε, χαλάζουμε. Ναι, μια χαρά. Θα παίξει του λάμπα. Πώς το σκέφτηκα εγώ αυτό! Ω, το κόλλησε! Ναι, αυτό δεν πέσω! Πώς! Όπα, κοίτα! Μαχαίρι! Τι, θα το κόψα. Θα το κόψα. Αυτός ο δολοφόνος πρέπει να είναι πολύ δυνατός για να σηκώσει έτσι του λάπα! Ναι, το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να με αλλά δεν είμαι εγώ. Γιατί το είδατε όλοι παιδιά ότι είμαι μέσα στο βίντεο, εντάξει? Και πάλι μπορεί να γίνεις κάποιο. Θα πέθαινα και εγώ! Πάμε στο δοκιμασία! Τώρα είναι μια δοκιμασία δύναμης. Θα πρέπει να τραβήξουμε το αμάξι όσο πιο μακριά γίνεται. Μαζί με αυτό πέρα από το σκηνή. Και όποιος θα φτάσει πιο μακριά είναι ο πιο δυνατός αλλά και πιο ύποπτος. Σωστά. Ξεκινάει πρώτος ο Οδυσσέας! Πάμε! Ήρθε η ώρα να σου αποδείξω πως είμαι ο πιο δυνατός εδώ πέρα. Πάμε. Πάμε. Δεν μπορώ. Είναι πάρα πολύ βαρύ. Οδυσσέα, ούτε χιλιοστό δεν πέρασες! Ούτε τίποτα εδώ πέρα! Το σπαβός του Παναθηναϊκού το έχω! Και έχω το μυστικό μου κόλπο, κοιτάξτε! Δεν μπορώ άλλο! Το κόμισα πολύ καλά παιδιά! Τα κατάφερα! Το σπαβός, το είπα θα καταφέρω! Είναι σίγουρο ότι εγώ θα κερδίσω από το τσάν και θα τραβήξω μέχρι τέλους το αυτοκίνητο. Και πάμε. Τράβα λίγο ρε Χριστά! Θα πάω πόσο άλλο δεν μπορώ. Παιδιά, φτάνει, εντάξει, καταλάβαμε Νιώθω όλοι. ότι θα λιποθυμίσω λίγο. Για να σπρώξω το αυτοκίνητο, χρειάζομαι το μυαλό μου. Θα υπολογίσω το βάρος του αυτοκίνητου και τη δύναμη που Ένα χρειάζομαι. ρε τι μου τέλειωνε 50 ώρες. Καλά, πάμε. Για να δούμε τι βλέπει το μυαλό σου. Έλα, Οι υπολογισμοί σου δουλεύουν. σκέψου πιο δυνατά! Παιδιά, νομίζω το μυαλό δεν βοηθάει εδώ. Όσο και ύψος και να είσαι αδύναμος. Συγγνώμη, λοιπόν. Δεν πειράζει, έστω να είμαι ύποπτος. Παιδιά, είμαι έτοιμος! Τώρα θα δείτε! Είναι σίγουρα δύναμή μου! Άντε παππούλη, πάμε! Δεν κουνιέται καν ρε. Κέρδισα! Εσύ ο δολοφόνος έτσι πως φαίνεται, ύποπτος. Απλά είμαι δυνατός! Σκότωσες τη γυναίκα μάλιστα.
Καλά. Αυτός λέει ψέματα με τα ξέρει. Είμαι πάρα πολύ καλικός, αλλά είμαι δυνατός πάρα πολύ. Γελάρμι μόνο! Συνεχίστε, παιδιά! Όπως βλέπετε, τα πράγματα δυσκολεύουν! Πάμε. Όπως βλέπετε, έχω κοντά τη Μαρία. Τι μου τώρα το τρόπο. Κοίτα. Κρύβεται, είδες. Ναι. Το είδατε. Καλά που τον είδα, καλά που τον είδα. Πάλι προς το μία. Αλλά κοιτάξτε, πόσο γρήγορος είναι. Πόσο αφέλικτος είναι. Στρέφει εκεί πέρα, πάω. Σαν το Σούπερμαν! Και είδα. Ανεβαίνει. Τσουλίτρα. Όπως είδαμε, ο δολοφόνος είναι γρήγορος, ευέλικτος και δεν φοβάται τίποτα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και πάμε τώρα στην δοκιμασία αδρεναλίνης! Ήρθε η ώρα, παιδιά, να κάνουμε την τεράστια τσουλίδρα. Να δούμε ποιος είναι πιο ευέλικτος, πιο άκτρας και πιο γρήγορος. Ναι, μάλλον εννοείται να την κάνετε εσείς γιατί εγώ ψιλοφοβάμαι, ξέρετε τώρα. Φοβάσαι αυτό. Εντάξει, τώρα τι να κάνω, φοβάμαι, αλήθεια, φαίνεται πολύ τεράστια. Άντε φύγε. περάσετε. Γελάρι μόνο. Και εγώ λίγο φοβάμαι, αλλά δεν πειράζει να το κάνω για εσάς, παιδιά. Βοήθεια! Φοβάμαι πάρα πολύ εγώ! Ο τιμόπαντος δεν είναι καθόλου τόσο. Φοβάμαι, βοήθεια! Βγάλτε με από εδώ! Βγάλτε με! Δεν κάνει το μυαλό ρε! Τελειώνει αυτό το μαρτύριο, πότε τελειώνει! Όλα καλά, παιδιά, όλα καλά. Ευτυχώς. Τέλεια! Τέλεια! Δεν φοβάμαι τίποτα! Αεροφάριο! Αεροφάριο! Έφυγε αεροφάριο! Παιδιά! Όλα καλά! Πώς περάσατε, παιδιά, πείτε μου. Χάλια, δεν ξαναπάω ποτέ εκεί πέρα! Τσίκι μπουκι, easy peasy lemon squeeze! Εντάξει, μια χαρά εγώ! Τέλεια! Πάντως, παιδιά, όπως φαίνεται, η Κρίστα και ο Τιμό δεν είναι ύποπτοι, γιατί φοβούνται και ιδιωτικά η Κρίστα τι πήγε. Ευτυχώς που δεν πήγα. Αλλά εμείς δεν φοβάμαστε τίποτα! Αλλά όχι, εγώ δεν είμαι πλούς, γιατί εγώ τη γυναίκα μου δεν ασχολούνται. Εγώ τη γυναίκα μου την αγαπάω. Οπότε εσύ είσαι ο δολοφόνος. Να δούμε μετά! Γιατί δεν πιστεύω ότι εγώ μπορώ να κάνω κάτι τέτοιο πράγμα. Είμαι καλός άνθρωπος! Αυτό θα το δούμε αργά, γρήγορα, η αλήθεια θα φανεί. Συνεχίσουμε το επόμενο! Ακόμα και εδώ πέρα πάλι εγώ είμαι μέσα. Τι πολύ μιλάς! Για να δούμε. Τι περιμένω τη Μαρία, βλέπετε αργή όπως πάντα. Και πού! Τι! Αλλά αυτός παρατρίχα, είδες παρατρίχα. Ναι, αυτός ξέρω δεν είναι καλά και γρήγορα! Στο σκηνοτόριο τότε. Μα εγώ είμαι μέσα στο εκεί πέρα, πήγα από τη συγκαίμε. Μισό, όχι σίγουρα. Φωνάζετε εδώ! Μην με νευριάσετε! Είμαι πολύ νευριασμένος για αυτή τη φέρα που έγινε! Πάμε να δοκιμάσουμε πόσο καλά οδηγάτε, παιδιά, για να δούμε! Άντε σηκωθείτε γρήγορα, φύγαμε από εδώ! Όπως είδατε, ο δολοφόνος πήγε να πατήσει τη Μαρία. Γι' αυτό τώρα και εμείς θα κάνουμε μια δοκιμασία που θα δούμε ποιος οδηγάει καλά και ποιος οδηγάει χάλια. Ξεκινάω εγώ, άντε! Δεν έχεις δίπλωμα, μικρό επίγε. Να, ξεκινάω εγώ. Γελάρμι μόνο. Ξεκινάει πρώτα παππούλιτες, πάμε. Γελάρμι μόνο, поехали. Ένα, όπα, δύο, τρία. Γελάρμι μόνο, πάντα. Εγώ μπορώ, ξέρω. Καλά τα πάει, Μπορώ και καλύτερα εγώ. Λίγο ύποπτος. Γελάρμι μόνο, ξέρετε. Είμαι το καλύτερος. Άντια, σου. Λοιπόν, παιδιά, η τεχνική μου είναι να πηγαίνω αργά και σταθερά. Φοράω και τη ζώνη ασφαλείας, να είμαι πάντα ασφαλής. Δεν θέλω να τρακάρω, δεν θέλω να πάθω κάτι, ούτε θέλω να χτυπήσω τα ανθρωπάκια εδώ πέρα. Οπότε πάμε αργά, σταθερά και έτσι φτάσουμε στο προορισμό μας. Άμα υπάρχει κάτι πιο αργό από χειλώνα είναι μόνο ο Ντιμόν. Εντάξει, μια γράμμα, έλα Ντιμόν, δώσε! Μια χαρά, τίποτα και τα πάμε πολύ καλά. Εδώ τα λίγο δύσκολο, πολύ καλά και τέλεια. Ευκολάκι. Παιδιά, εμένα δεν με νοιάζει άμα είμαι ύποπτος ή όχι, με νοιάζει ασφάλεια. Ασφάλεια πάνω απ' όλα! Και τώρα σαν κυρίες που είμαστε πάμε να περάσουμε αυτή τη δοκιμασία πανεύκολα. Ήρεμα, ωραία. Όπα, κατά λάθος, κάτσε, το έχω. Κάτσε, τώρα το στρίβουμε λίγο. Ωραία, μια χαρά, πολύ όμορφα. Όπα, νομίζω το πάτησα λίγο. Τώρα εδώ. Το κατέστρεψε
πιστέψω όλα! Ναι, ακόμα κι εγώ θα οδηγούσα πολύ καλύτερα. Χάλια, πολύ χάλια. Όπα, παιδιά, όπα. Και τώρα ευθεία. Όπα. Παιδιά, μισό. Μην με παρεξηγείτε, παιδιά. Εγώ δεν ήθελα να τα ρίξω. Εγώ ξέρω να οδηγάω πάρα πολύ καλά. Ήρθε η σειρά μου. Και για τη μνήμη της Μαρίας, παιδιά, σας παρακαλώ, κάντε μια εγγραφή να την τιμήσουμε. Γιατί την αγαπάμε όλοι, εντάξει. Άμα την αγαπάτε, κάντε εγγραφή. Και ξεκινάω τώρα. Χαχά, σας μπαμπάκος. Σας μπαμπάς, τριφταράς, μάγκας. Καλά το πάει, ναι. Ναι. Το χτύπησε λιγάκι. Ούψ. Ένας πάντων, παιδιά, νευρίασα. Σούπα! Είστε καλά. Τρέχουμε! Τώρα θα έρθει μέσα! Παιδιά, Ora je επόμενο στοιχείο. εντάξει, μας κυνηγάνε, τρέχουμε. Σώθηκα. Κοίτα. Έτοιμας. Τι έκανες? Έσπασε και δουλειά. Είναι τη μουλιά είχε! Ναι, είναι τόσο δυνατός. Sorry και εμένα. Πώς είμαι ύποπτος που δεν είναι στο βίντεο. Ωραία, γυράκι. Αλλά εσύ κάνεις παρέα με πρωτοράδες! Είστε όλοι σκουλίκια. Εντάξει, πάμε να κάνουμε δοκιμασία! Άντε. Κάτι μου λέει ότι ο Ραφάριο είναι. Ήρθε η ώρα να δούμε ποιος θα δώσει το πιο δυνατό μπουκέτο. Εγώ τα ξέρεις πάρα πολύ καλό σε αυτό. Αυτό δεν είναι απαραίτητα καλό. Γιατί όποιος θα αρέσει πιο δυνατά θα είναι ύποπτος. Όχι, αυτός είναι πιο δυνατός. Πάμε. Ξεκινάμε. Το χέρι μου. Πόσα! Εντάξει, παιδιά, είναι πολύ βαρύ! Ούτε στη μέση δεν έδωσε, παιδιά. Γιατί μόνο μια χαρά είναι. Πάμε. Εγώ ελπίζω να πάω στη μέση. Εγώ τώρα... Ραφάριο, καλά είσαι, άραξε. Εντάξει, συμβαίνει που και που το πετυχαίνω κατά λάθος. Σήκωσε. Σήκωσε το ρε, έλα. Καλά είσαι. Μέχρι να παντρευτείς ξανά θα σου περάσει. Φύγε. Έλα, ρίξε. Τώρα ρίχνω, παιδιά. Αυτή τώρα το πετύχω. 1, 2, Πάμε. 3. Κάνουμε! Μπαμπάς του μπάνια. Εντάξει! Για σένα! Μπορούσε και καλύτερα, παιδιά, το ξέρετε πολύ καλά. Και λοιπόν τώρα ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε να το σπάσουμε! Έλα! Κάτσε! Έλα παιδιά, έριξα πολύ καλά! Έριξα πολύ καλά! Έλα λίγο! Πέρασε και το τιμό και το Οδυσσέα! Απίστευτο! Πάμε λίγο! Ραφάρι, σειρά σου! Αλλά κάτσε, να φύγω εγώ για ασφάλεια. Ωραία! Έλα! Είναι πάντα ηλουδία! Δώσε πόνο! Δώσε! 600! Και σχέτισε εγώ η Ραφάρι τελικά. Οπότε εγώ κέρδισα, παιδιά, που είμαι στο replay. Στο σπανάς, του πανάς, νιάτας, Είσαι και πολύ ύποπτος! Χωρίς ευρωμόνος, Μάγκε! Τώρα, παιδιά, να είναι το πιο επικίνδυνο στοιχείο, σας λέω τώρα. Μπορώ να το δούμε. Φοβάστε! Γυρίζετε! Τουλάχιστον κι άστο! Είσαι ο εσφαίρος του. Γι' αυτό έφυγε, καταλάβατε. Ναι! Και πώς φαίνεται δεν έχει καλό στόχο! Είναι άστοχος! Ναι, το ήμαστοχος είναι και εγώ είμαι μάτρης. Του ξέφυγα έτσι με τη Μαρία. Βλέπεις πολλά πράγματα βλέπω στο τηλεόραση, α? Ναι. Ο δολοφόνος δεν είχε καθόλου καλό στόχο. Γι' αυτό τώρα θα δοκιμάσουμε κι εμείς το στόχο μας τώρα, εντάξει, παιδιά. Ξεκινάς εσύ. Εγώ πρώτος είμαι! Εκεί πέρα τα μπαλόνια πρέπει να τα πετύχεις. Έλεξε όποιον θέλεις, Δημών. Λοιπόν, 1, 2, 3! Το πέτυχε, δεν το περίμενα, Δημών. Πώς το κάνεις, Δημών? Όλα είναι απλά μαθηματικές πράξεις! Άντε, γεια! Τώρα η σειρά του εσένα. Έλα, πάμε, παιδιά. Πάμε, ρίξε ένα φάριο! Για να δούμε.
Ακριβώς! Στη μέση το πέτυχε ο τρελός! Δώσε! Παιδιά, εγώ το είπα ότι παίζει η φόρτα και εμείς είναι αληθινή ζωή. Όχι, bro! όχι, ναι, όμως στη φόρτα τους πετυχαίνει όλους 200, 300. Αυτός είναι ο πιο ύποπτος! Τώρα, ο Στας, μπαμπάς του Μπανέ. Κοιτάξτε τώρα κολπάρα! Πάω και μένα το μπαλόνι. Και τώρα εννοείται πως ήρθε η σειρά μου να πετύχω αυτό το μπαλόνι. Για να μην είμαι ύποπτη. Βάζουμε στόχο και ρίχνουμε. Εννοείται πως δεν ήμουν άϊποπτη, ξέρω να πυροβολάω. Ο μόνος ύποπτος είναι ο Οδυσσέα! Εσύ το κάνεις τρελίτης! Σίγουρα το έκανα αυτό. Πάμε τώρα στο δικαστή να δικάσει ποιος θα πάει φυλακή και ποιος θα σκοτώσει τη γυναίκα μου! Σύμφωνα με όλα τα στοιχεία, ο δολοφόνος είναι... Ραφάριο! Ο ίδιος ο πατέρας μου! Τι θα το κάνεις! Ευχαριστώ λοιπόν που ήρθες για επίσκεψη. Να ξέρεις, δεν φταίω εγώ, δεν σκότωσε η Μαρία! Το ξέρω Ραφάριο ότι δεν φταίς εσύ. Έτσι και ο στόχος μου ήταν να σκοτώσω τον Στας. Εσύ είσαι το οδό! Γιατί έκανες αυτό! Γιατί ο Στας ήθελε να πουλήσει το κανάλι μας. Πούλησε ακόμα και την πλακέα μας, είναι μαφιόζο! Και Μαρία, γιατί σκότωσες τη Μαρία! Ο θάνατος της Μαρίας ήταν ένα ατύχημα. Ήθελε να δηλητηριάσει τον Στας, αλλά αυτή άρπαξε το μήλο του. Λες τώρα. Τέλος πάντων, πρέπει να τελειώσει τη δουλειά μου, εγώ φεύγω. Εσύ κακός τιμό! Δεν σε περίμενα από σένα! Σήμερα ο Τουνγκ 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 Σαχούρ ήρθε στο σπίτι μας και όλα ξεκίνησαν με ένα περίεργο ρόπαλο που βρήκε ο Ραφάριος στο δρόμο. Περίεργα πράγματα άρχισαν να συμβαίνουν γύρω μας και τίποτα δεν είχε λογική. Προσπαθήσαμε με διάφορους τρόπους να τον πιάσουμε, αλλά δεν τα καταφέραμε. Τι θέλει από μας ο Σαχούρ, μπορούμε να τον εμπιστευτούμε? Δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος. Αχ, κουράστηκα! Αύριο να πετάξω ταξίδι! Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Ρόπαλο! Κάποιος το ήρθε αυτό το ρόπολο. Να πάρω στο σπίτι. Παιδιά, κοιτάξτε, τι βρήκα εγώ στην έξω. Τι είναι αυτό που μας έφερες, να μας σκοτώσεις ήρθες? Σιγά, ένα ρόπολο είναι. Εντάξει ρε παρηρέμισε. Αυτό ήταν επικίνδυνο. Έστω αυτό δεν είναι ζωντανό. Όχι όπως την άλλη φορά που έφερες ένα κλαδί, αλλά τελικά ήταν φίδι. Για να μην θυμηθώ την άλλη φορά που μα βρήκε σοκολάτα στο δρόμο και τελικά ήταν ξεραμένο κακάκι. Εντάξει, κακάκι. Όλοι κάνουμε λάθη, παιδιά, Μισό, αυτό δεν είναι το ρόπολο του Τουνγκ Τουνγκ Σαχούρ. Άμα αυτό είναι το Τουνγκ Τουνγκ Σαχούρ, είναι πολύ καλό. Δώσε σε μένα. Πας καλά εσύ, να κρατήσω μαζί μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ και να κοιμηθώ μαζί του. Πας καλά, μπορεί να το ψάχνει. Έχει πολύ αξία, κράτα το. Ναι, δικό μας τώρα είναι. Τι, δικό μας, πας καλά, δικό μου. Θα παίξω πάντα. Καλά, πρόσχη μη σπάσεις κάτι. Παιδιά, μπορεί να είναι πολύ κακό το ότι βρήκε το ρόπαλο του Τουν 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 Σαχούρ. Καλό κακό είναι, δεν έχει σημασία. Ένα ρόπαλο είναι, σιγά. Meanwhile, Tum Tum Sahur. later that night. Ωραία, το καρπούζι είναι έτοιμο. Οδυσσέα, το όπλο έφερες. Να το πλολοστός μου εδώ. Θα το χαλάσουν πολύ καλά. Θα βγει ωραίο το βίντεο. Το τραπέζι έτοιμο, ειδικά σε αργή κίνηση, το βίντεο θα είναι πολύ ωραίο. Ωραία, Αντώνη, στήσου το κινητό να βγάλουμε το καλύτερο TikTok. Έλα, γύρω πλάτη. Tum Tum. Έλα, Αντώνη, είναι έτοιμη η κάμερα. Ναι, μισή ώρα κάνει. Ναι, έτοιμοι, τώρα να πατήσω το ρεκ. Ξεκινάμε, ελάτε. Ω, τι είναι αυτό, ποιος το έκανε? Όπα, εγώ δεν έκανα τίποτα, δεν έχω καν όπλο. Ο Οδυσσέας θα το έκανε. Αλλά γιατί, αφού η κάμερα δεν είναι έτοιμη. Τι λες, έτοιμη, αφού είμαστε μαζί γυρισμένοι. Εσύ ήσουν σίγουρα, πότε δεν παίρνεις σοβαρά τα TikTok βίντεο μας? Ρε ψεύτη, τι λες, ρε, πας καλά. Παιδιά, ας χαλαρώσουμε. Έγινε κάποια παρεξήγηση μάλλον. Καλύτερα να μαζέψουμε, πάμε σπίτι και να κάνουμε κάτι άλλο. Το ελπίζω, άντε, έφυγα εγώ. Έλα, πατήσουμε. Οδυσσέα, εσύ το έκανες. Όχι, δεν το έκανα εγώ. Ο Αντώνης το έκανε. Σιγά μην το έκανε ο Αντώνης, πώς το έκανε, τα χέρια καράτε. Δεν ξέρω. Κάτι δεν βγάζει νόημα, τέλος πάντων, έλα, πάρ' το. Παιδιά, σήμερα είναι τα γενέθλιά μου και έφερα μια υπέροχη τούρτα, μπαλόνια και καπέλο για να τους κεράσω. Και τώρα είναι όλα έτοιμα. Παιδιά! Παιδιά! Μα καλά δεν ακούνε. Τέλος πάντων, πάω πάνω να τους φωνάξω. Άντε παιδιά, τι θα γίνει, θα έρθετε, έφερα τούρτα. Τούρτα, ναι! Πάμε να φάμε.
Παιδιά, θα σας αρέσει πάρα πολύ αυτή η τούρτα. Είμαι σίγουρος. Γιάμι, γιάμι. Να ξέρετε, μου αρέσουν πολύ τα γλυκά. Παιδιά, ελάτε να σβήσουμε το κεράκι και να φάμε την τούρτα. Μα η τούρτα είναι δαγκωμένη, το βλέπεις. Μα μας έφερες εδώ πέρα για να φάμε μισοφαγωμένη τούρτα. Δεν μπορείς να κρατηθείς, αυτό είναι πολύ άσχημο. Παιδιά, δεν την δάγκωσα εγώ την τούρτα. Και ποιος τη δάγκωσε, αφού κοίτα, φαίνεται δαγκωμένη και χαλασμένη. Μα πού να ξέρω. Τότε άμα δεν ήσουν εσύ, τότε πρέπει σίγουρα να βρούμε. Τι να βρούμε, εμείς οι τρεις δεν ήμασταν πάνω. Και ποιος ήτανε, μήπως ο Ραφάριο θα το έφαγε. Πας καλά, ο Ραφάριος σήμερα είχε πτήσει, έφυγε εξωτερικό. Οπότε είναι η Χριστίνα. Όχι, παιδιά, είμαι σίγουρη. Εσείς το κάνατε και τώρα μου κάνετε φάρσα. Και πάει η τούρτα μου. Άλλη δουλειά δεν είχαμε να κάνουμε φάρσα. Έλα, φύγαμε εμείς. Χρόνια πολλά όμως. Χρόνια πολλά. Ναι, ναι. Τα βάζουμε εδώ. Στολίσει το δωμάτιο μια χαρά, Καλό είναι, αλλά πιστεύω πως κάτι λείπει. Πάμε να φέρουμε κι άλλα. Ναι, πάμε να φέρουμε. Πάμε. Dum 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 Sahur. Dum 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 Sahur. Παιδιά, έχουμε πολλά πράγματα σε ποθήκη να πάρουμε, Ναι, εγώ θα πάρω αυτόν, εσύ Τζιμόν πάρε εκείνο. Εγώ, παιδιά, θα πάρω αυτό το μπλε. Τέλεια, πάμε. Παιδιά! Ποιος το έκανε αυτό? Τι έγινε. Εκεί το έκανε, θα τον σίγουρα κρυφά. Πας καλά, αφού μαζί μας ήτανε. Ακριβώς, αφού μαζί σας ήμουν, πάντα εγώ φταίω. Ποιος χάλασε τον στολισμό και το πάρτι μου! Και κάποιος χάλασε το TikTok μας. Κάτι δεν παίξαμε, παιδιά. Κάποιος υπάρχει εδώ πέρα κρυφά και μας κάνει σαμποτάζ. Μήπως είναι κανένας τραλαλέρο τραλαλά. Λες Οδυσσέα, δεν νομίζω. Όλα αυτά μύθι είναι. Παιδιά, σκεφτείτε τι έγινε χτες. Ο Ραφάριο έφερε το ρόπαλο του Τουνγκ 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 Σαχούρ στο σπίτι μας και μετά αυτό εξαφανίστηκε. Και τι, πιστεύετε ότι το Τουνγκ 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 Σαχούρ μας παίρνει εκδίκηση? Εγώ αυτό πιστεύω, αυτό βγάζει πολύ νόημα. Παιδιά, σταματήστε, όλα αυτά είναι ιστορίες, δεν πιστεύω καθόλου. Αφού βγάζει νόημα. Ναι, σκέψου, δεν μπορείς να σπάσεις ένα καρπούζι χωρίς να έχεις ένα ρόπαλο ή κάποιο αντικείμενο. Ναι, και την τούρτα μου. Σκέψου πόσο μεγάλη δαγκονιά είχε. Δεν μπορεί να την κάνει αυτό ένα ανθρώπινο στόμα. Καλά, εντάξει, ό,τι πείτε. Οπότε πάμε να το κάνουμε παγίδες. Έχω ήδη μια ιδέα. Πάμε. Ελάτε. Ωραία, τα αφήσαμε εδώ πέρα, τέλεια. Παιδιά, και γιατί τα αφήσαμε εδώ βάλαμε τόσα γλυκά. Επειδή όλοι ξέρουμε ότι ο Τουνγκ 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 Σαχούρ είναι λιγούρης, σαν τον Οδυσσέα. Τι λες? Ναι, και θα έρθει να φάει τα γλυκά. Οπότε εμείς θα κρυφτούμε στην κουτίνα και όταν θα έρθει να φάει τα γλυκά θα το πιάσουμε στα πράσα. Τζιμόν, τελικά όντως είσαι έξυπνος. Ευχαριστώ, το ξέρω. Οπότε πάμε να κρυφτούμε. Πάμε. Ελάτε. Ωραία, τώρα εδώ πέρα περιμένουμε τον Τουνγκ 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 Σαχούρ. Παιδιά, έλατε να σας δείξω ένα αστείο TikTok που βρήκα μέχρι να έρθει το Τουνγκ Τουνγκ Σαχούρ. Ρε Οδυσσέα, άσε τις βλακίες σου, θα μας ακούσει. Εντάξει, Αντώνη, ένα TikTok θα δούμε. Ναι, ρε Αντώνη, σιγά, ούτως ή άλλως δεν έρχεται. Εντάξει, ηρεμήστε, μόνο ένα να δούμε. Ναι, έλα. Τι μεγάλη γλώσσα για το σκυλί, ρε. Sahur, Sahur. Εντάξει, παιδιά, φτάνει το TikTok. Πάμε καλύτερα να δούμε τι γίνεται έξω. Τι έγινε εδώ! Χάσαμε την ευκαιρία μας. Όχι, ρε. Αντώνη, εσύ το έκανες όλο αυτό. Γιατί πάλι εγώ, τι σας έκανα. Είχες δίκιο, αφού ήμασταν μαζί. Τότε αυτό, είτε δεν το έκανε ο Οδυσσέας που είναι λιγούρης, είτε ο Τουνγκ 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 Σαχούρ και το χάσαμε. Ούτε εγώ δεν το έκανα, αφού ήμασταν μαζί. Τότε σίγουρα, παιδιά, ήταν ο Τουνγκ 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 Σαχούρ! Ναι, πρέπει να το καλοπιάσουμε. Γιατί αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο. Οπότε πάμε στο σχέδιο Β. Καλά λες, πάμε. Πάμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια τεράστια μπάλα για να παίξουμε ποδόσφαιρο. Για να τραβήξουμε την προσοχή του Τουνγκ Τουνγκ Σαχούρ. Έτσι ώστε να δει ότι είμαστε φίλοι και να θέλει να παίξει μαζί μας μπάλα. Ναι, και να γίνει μόνο οι φίλοι. Εξάλλου σε όλους αρέσει η μπάλα, σωστά. Ναι, αλλά τι νομίζετε, ο Τουν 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 Σαχούρ είναι με τον Ρονάλντο ή τον Μέση. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Εντάξει, παιδιά, να αρχίσουμε το ποδόσφαιρο. Ναι, πολύ μιλάμε, λίγο λαλάμε. Πάμε! Ναι, πάμε. Έλα, πιάσω Οδυσσέα. Χριστίνα. Χριστίνα, πάρε. Εμένα! Εγώ θέλω! Τι ήταν αυτό! Παιδιά, ισχύα. Κάτι κουνιέται εκεί. Το ακούτε αυτό? Παιδιά, τι είναι αυτό! Τζιμόν, φοβάμαι, σώσε με. Τι να το σώσω, ρε, αφού είσαι Τουνγκ Τουνγκ Σαχούρ. Παιδιά, γιατί δεν του δίνουμε πάσα μήπως παίξει ποδόσφαιρο μαζί μας? Ναι, καλά λες. Πιάσε! Νομίζω θέλει να παίξει μπάλα μαζί μας. Δεν θέλει καθόλου, μου φαίνεται καθόλου δεν θέλει να παίξει. Μάλλον σε είδε και τρόμαξε. Λοιπόν, πάμε στο σχέδιο Γ. Πάμε.
Αφού ο Τουμ Τουμ Σαχούρ δεν θέλει να γίνει ο φίλος μας, θα του δώσω αυτό το χρυσό ρόφαλο για να έχει ειρήνη. Επίσης, παιδιά, θα του δώσουμε αυτόν εδώ τον φίλο για να μας αφήσει ησυχούς και να μην είναι πια μόνος του. Οπότε λέω εγώ να πάρουμε τα πατίνια και να πούμε στο δάσος εκεί που θα νιώθει καλύτερα, μιας και από εκεί κατάγεται. Οπότε βρίσκουμε τα δώρα εκεί πέρα και τέλος. Ωραία, Τιμόν, πολύ μιλάς. Πάμε καλύτερα. Έχεις δίκιο. Τουμ Τουμ Σαχούρ, ερχόμαστε! Έχω τον φίλο σου μαζί! Οδυσσέα μου, καλέ μου, εδώ βάλε το ρόπαλο. Θα βάζω εδώ, εντάξει. Ωραία. Σαχούρ, αυτό είναι δώρο για σένα, να ξέρεις! Κοκοκοκο! Τι κάνεις ρε, αφού φίλοι θέλαμε να γίνουμε? Καλά λες. Περιμένετε, παιδιά, να βάλω και το φίλο του εδώ. Έτσι. Έτσι να φοβηθεί. Πώς καλά, θα γίνουν φίλοι, τον είδε το. Ναι, καλά λες. Εμείς φεύγουμε, Σαχούρ, και σίγουρα θα σε κρυφοκοιτάμε. Να είσαι καλά! Σαχούρ! Ωραία, περιμένουμε εδώ πέρα. Αφού ήρθε ο Σαχούρ, απλά κοιτάμε. Δεν τον πειράζουμε, δεν τον ενοχλούμε. Tum tum tum. Sahur sahur. Dum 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 dum. Tum tum. Sahur. Παιδιά, κοιτάτε δώρα. Ελπίζω του αρέσουνε. Θα του αρέσουνε σίγουρα, είδατε που τα κούμπησε με το ρόπαλο. Παιδιά, φαίνεται ευχαριστημένος. Ναι, με τα δώρα που του δώσαμε. Γι' αυτό χορεύει έτσι μάλλον. Tum tum. Sahur. Sahur. Τα καταφέραμε! Μπράβο, τώρα είμαστε κι εμείς χαρούμενοι και ο Τουμ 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 Σαχούρ είναι χαρούμενος! Ναι, γι' αυτό πάντα να είστε καλοί, να αγαπάτε ο ένας τον άλλον και... Πάμε να κάνουμε πάρτι! Σβήστε και ένα κραφάρι και κάνει την ευχή σου! Σωστά! Εύχομαι όσοι κοιτάνε αυτό το βίντεο να κάνουν εγγραφή, εντάξει! Τι έγινε, γιατί κλείσε το φως! Ανοίξτε το φως παρακαλώ! Γιατί είμαστε εμείς στο ράχνης! Ποιος μου το έκανε αυτό! Όταν πανικοβάλαμε μου βγαίνει κατά λάθος ζεστός. Είναι απαράδεκτο! Περιμένετε παιδιά! Ο Ραφάριο πού είναι! Σωστά! Ω παιδιά, τηλέφωνο χτυπάει! Του Ραφάριου είναι! Πάντα! Πώς σου φαίνεται αυτό το δώρο για έκπληξη γενεθλίων? Ωραία, αλλά μου φαίνεται λίγο υπερβολικά! Τι γίνεται, γιατί είναι εκεί πέρα ο Deadpool? Λύσετε τα στοιχεία που κρύβονται στις δοκιμασίες. Μόνο τότε θα βρείτε τον απαγωγέα και τότε θα τον σώσετε. Βιαστείτε, γιατί ο χρόνος τρέχει. Παιδιά, γρήγορα! Έχεις 3 ώρες μόνο γιατί οι μπόμπες να σκάσουνε! Δεν το πιστεύω, πάει ο Ραφάριο! Ως ο μόνος εκπρόσωπος του νόμου, εγώ αναλαμβάνω την έρευνα. Αλλά για να είμαι δίκαιος, θα συμμετάσχω κι εγώ στις δοκιμασίες. Οπότε τώρα τι κάνουμε, κύριε αρμόδιο του νόμου? Τώρα θα πάμε στο γραφείο να δούμε τα στοιχεία. Εγώ πάντως δεν πιστεύουμε κανέναν από εσάς! Παιδάκια μου, πολύ μιλάτε. Πάμε στο στοιχείο 1. Ήρθε η ώρα να απαγάγουμε τον Ραφάριο. Ο κλέφτης και φόρεσε του Deadpool τα ρούχα. Αχα, τώρα θα τους δείξω. Κοίτα, κάνει καλά κορπάκια. Πηδάει καλά. Ναι, πολύ καλά. Σαν και εμένα. Ο Ραφάριο. Όχι, τι να κάνω, θα με δει. Τι ωραία μέρα! Δυνατός! Πόσο το έχει κρατήσει και ψηλά, παιδιά! Τώρα θα του στήσω ενέδρα. Ανοιχτό. Είναι κρυφά μέσα! Μόνο να μην με βρει αυτός. Τι είναι αυτά! Τρόμαξε ο λούζερ! Τι έγινε εκεί πέρα! Τρέχα πίσω, Ραφάριο! Τι είναι αυτό! Πώς έγινε έτσι! Να το σκίτα! Το πονηρό, Τι έχει εδώ να δούμε. Μ' αρέσει το Halloween. Γκρίνια! Κολοκύθια πόσα πολλά! Τι είναι αυτό! Καλά, δεν πρέπει να είναι! Τι άκουσα εκεί πέρα! Κάποιος εκεί πάνω! Να πάω εγώ! Τέλος, αυτό ήταν το πρώτο στοιχείο. Για πείτε μου τώρα λίγο τα συμπεράσματά σας. Εγώ λέω ότι ήταν ο Spider-Man γιατί έκανε φλακίες! Σκαρφάλωτο και έκανε αυτά τα κολπάκια τα δικά σου! Όχι, δεν είμαι εγώ, γιατί δεν είμαι τόσο χαζός. Ναι, και επίσης δεν νομίζω ότι είναι τόσο φοβητσιάρης. Έχεις πολύ δίκιο, κοκκινομάλι. Φοβόταν ακόμα και την ίδια του τη σκιά. Οπότε τι, η πρώτη μας δοκιμασία θα είναι τρόμο! Ναι, πολύ σωστά. Αυτή η δοκιμασία θα είναι ποιος φοβάται πιο πολύ. Θα αρχίσουμε! Πάμε! Σε αυτή τη δοκιμασία θα πρέπει να αντιμετωπιστείτε με τον φόβο σας.
καίει αυτό, όποιος τρομάξει περισσότερο χάνει. Και πώς θα μετρήσουμε πόσο τρόμαξε ο καθένας μας? Εδώ πέρα έχω ένα μηχάνημα που θα μετράει τους παλμούς σας. Όσο πιο ψηλή θα είναι, τόσο πιο πολύ φοβάστε. Εγώ το μόνο που φοβάμαι είναι να μην χάσω ποτέ τα λεφτά μου, δηλαδή ποτέ. Χαχαχα. Πολύ άστιο, ναι, τα λεφτά σου. Αλλά εσύ που ξέρεις το τι μας τρομάζει εκεί μέσα. Το μεγαλύτερο σας φόβο. Από εκεί πέρα θα βγαίνει ένας-ένας. Γι' αυτό να είστε όλοι σας έτοιμοι. Το λοιπόν, Spider-Man, είσαι πρώτος. Το έχω. Μην ξεχνάς το πιεσόμετρο. Έλα να σου βάλουμε στο χαρτί για να ξέρουμε πόση πίεση έχεις, πόσο πολύ φοβάσαι. Εγώ δεν φοβάμαι κανέναν σχεδόν. Εγώ το μόνο που φοβάμαι είναι το Venom, κανέναν άλλον. Έλα, βγες. Εγώ μόλις τώρα σκότωσα μια μαύρη αράχνη. Εσύ ποιος είσαι? Μεγαλύτερη αράχνη. Εγώ πως μόλις τώρα σκότωσε μια αράχνη και θέλω να σκοτώσει και εμένα. Μας τρομάξει έτσι ο Spider-Man. Αν θες πήγαινε εσύ να δω πώς θα πας. Εγώ δεν έχω όμως, είμαι ατρόμητος. Φιλεράκι, τσάπα μου το βάζεις. Εγώ δεν φοβάμαι τίποτα, όπα πονάω, Αφού δεν μπαίνει, τι να κάνω. Μπουμ! Άντε βγες, δεν φοβάμαι τίποτα, σου είπα. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Every plastic, it's fantastic. Δεν έχω πέσεις! Όχι Μπάρμπι! Ποτέ μου στη ζωή δεν είδα Μπάρμπι! Γιατί εγώ φοβάμαι τις Μπάρμπι! Κοιτάω μόνο αντρικά σοου! Όχι, έρχομαι τώρα. Φύγε! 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 Κάτω challenge! Εγώ φεύγω από εδώ! Πού πας, καλέ? Παιδιά, σας φω την Barbie, το πιστεύετε? Πάω εγώ επόμενος. Με τα λεφτά που έχω είμαι ατρόμητος. Hey, γεια σε όλους. Ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι άνθρωπος. Εγώ είμαι ένας ευτυχισμένος άνθρωπος. Πως είσαι ευτυχισμένος και φτωχός? Δεν γίνεται αυτό. Γιατί λες ότι δεν γίνεται αυτό? Εγώ έχω μια τεράστια καρδιά. Πάρε μερικά λεφτά, πάρε. Πάρε για να αγοράσεις ρούχα. Τι να τα κάνω τα λεφτά σου? Μπορείς να αγοράσεις με αυτά κάποια πράγματα, αλλά δεν μπορείς να αγοράσεις φίλους ποτέ. Όχι, εγώ δεν θα γίνω ποτέ σαν εσένα. Ούτε εγώ θέλω να γίνω σαν εσένα. Ποτέ. Ποτέ. Ποτέ στη ζωή μου. Βλέπεις, τα λεφτά δεν σε κάνουν ατρόμητο! Σειρά μου τώρα. Για να δούμε πώς θα πάει ο μαφιόζος. Είμαι μαφιόζος. Δεν φοβάμαι τίποτα. Είσαι σίγουρος ότι δεν φοβάσαι τίποτα, Φάγε ψηλά, ψηλά! Έτσι! Αυτό το μουστάκι! Άντε τώρα πάμε μαζί μου στη φυλακή! Τρόμαξε πάρα πολύ ο μαφιόζος. Είναι σειρά σου τώρα! Εγώ είμαι κοβιτσάρης όμως. Δεν ξέρει να μην τζιλάρει μόνο! Θα δείξω για τον τζελάρι, παιδιά. Καλή τύχη! Παιδιά, η παλμή μου είναι ήδη πάρα πολύ ψηλά. Αρχίζω και φοβάμαι πάρα πολύ. Δεν ξέρω κάτι είναι εκεί πέρα. Αναρωτιέμαι, τι θα είναι μέσα. Γεια σου, παιδάκι. Δεν φοβάμαι καθόλου. Θέλεις ένα μπαλόνι? Φοβάμαι τους κλόουν να κρατιέμαι. Μήπως θέλεις ένα ζωάκι? Δεν θέλω τίποτα κλόουν. Δεν θέλω τίποτα, φύγε. Δεν μπορώ να πάω κάπου. Είμαι κλόουν για παιδάκια. Και εγώ κρατιέμαι επειδή είμαι τζελάρμι. Τα παιδάκια χαίρονται όταν με βλέπουν. Εγώ δεν χαίρομαι, εγώ φοβάμαι. Μισό τα κλόουν, είσαι τρομακτική εσείς και δεν είσαι καθόλου αστεί. Αλλά εντάξει. Μία αγκαλιά με τον κλόουν. Όχι! Όχι, φύγε, φύγε, φύγε! Φύγε! Εντάξει, λοιπόν, καλά κρατήθηκες, μπράβο σου! Τώρα η σειρά της γιαγιάς! Ποια σειρά γιαγιάς? Τώρα είναι η σειρά του boss! Να σε δω με σένα, boss! Αλλά μετά η γέκα, εσύ το έχεις, σε πιστεύομαι. Εγώ δεν φοβάμαι τίποτα! Έχω εδώ πέρα... Ποιος είσαι εσύ? Χέρια ψηλά, γρήγορα, κάτω στα γόνατα! Κοιτάω το Playfield, man! Τι λες, δεν σε καταλαβαίνω, γρήγορα κάτω! Γρήγορα κάτω! Δεν μ' αρέσουν οι κλέφτες! Αγιάζομαι από κλέφτες! Όχι, απέσαμα! Γρήγορα! Σήκω! Είμαι από το streets, bro! Ποιος streets, ρε, δεν σε καταλαβαίνω! Δεν μπλέκεις μαζί μου! Damn, bro! Αυτός είναι ελληνός νόμος! Γιαγιάκα, νομίζω είναι η σειρά σου. Δείξε μας την δύναμη. Οκ. Έχω περάσει πολλά στη ζωή μου.
δεν φοβάμαι τίποτα. Γιαγιάκα, έλα να κάνουμε μια ενεσούλα. Όχι! Έλα γιαγιά, μια εξετασούλα είναι μόνο. Όχι, όχι, πάω στο σπίτι! Όχι! Όχου βρε γιαγιά, όχου. Αχ, τι έγινε, πήγε να πιει τσάι, καλά κάνει, σωστά. Τέλος, συνεχίζουμε. Η Αγιάκα έφυγε σπίτι. Μπούμ! Αυτό είναι δικιά μου κίνηση. Μπούμ! 6, 7. Τώρα ήρθε η ώρα να δούμε το δεύτερο στοιχείο. Βλέπετε προσεκτικά. Ωραία. Ξυπνάει. Ξύπνησε, ναι. Πήρασα πολύ. Πάω να φάω κάτι. Τερφόρ, φρέντ, δεν υπάρχουν, θυμάμαι. Α! Πέρα λίγο! Τι έγινε, Μίλη? Ποιος χάλασε? Δεν πειράζει, Ραφάριο. Ο Μπίλης είναι φίλος μας. Θα το ζωδέψεις πάλι. Φαίνεται να πεινάει πολύ. Πάμε να φάμε. Δεν το πιστεύω. Έχει πολλά γλυκά. Όχι τα γλυκά μας! Τα δικά μας γλυκά, Deadpool! Όχι τους μύγες μου! Πολύ χαρούμενος. Πάει να τα φάει όλα. Εμείς θα πληρώσαμε αυτά, ρε Σφουλίκη. Είσαι κλέβης, έκλειψε και τα Ραφάριο και τα γλυκά μας! Τα τρώει όλα. Δες, λιγούρι. Ήταν πολύ νόστιμα. Θέλω τουαλέτα να πάω. Τέλεια. Τώρα πάμε στο challenge. Και το challenge θα είναι ποιος θα φάει πιο πολλά γλυκά. Λέγεται να φύγει όλα, όλοι τους, δεν πάει τα γλυκά! Τα στάξει μου! Πάμε γρήγορα και μην μιλάτε πολύ. Το λοιπόν, παιδιά, όπως είδαμε, ο κλέφτης τρώει πολύ γρήγορα και πολύ φαγητό. Γι' αυτό τώρα θα δούμε ποιος από εσάς τρώει τόσο πολύ όσο ο κλέφτης. Και εγώ θα δω πάρα πολύ, αλλά μην με εξηγήσετε, γιατί εγώ απλά πεινάω, δεν είμαι ο κλέφτης, εντάξει! Αυτό θα το δούμε. Λοιπόν, φιλαράκι, εγώ δεν τρώω τέτοιο φαγητό. Οπότε θα πρέπει να φας εσύ για εμένα. Πάρε εδώ ένα πακετάκι. Πάρε άλλο ένα και τρώγε. Το λοιπόν, είστε έτοιμοι? Έχετε 1 λεπτό για να τα πάτε. Και εγώ μαζί σας. Πάμε! Ωραία! Πάμε! Πολύ άσχημο! Στρώτε αυτά τα ιδιαστικά πράγματα. Τι λες, τα φρούτια είναι πολύ καλά. Η μαφιός δεν τρώγε. Για ποιον λόγο σε πλήρωσα? Ναι, τώρα. Μου αρέσει τις γρίας, μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίες. Τι κάνει αυτός! Καλά! Αυτός είναι ο κλέφτης, πώς φαίνεται! Θα πουσκώσει από μπάρι! Δεν είμαι καλά. Παιδιά, δεν μπορώ άλλο θέμα. Αντίο, παιδιά. Αντίο! Γι' αυτό και εσύ, παιδιά, όλοι τα τρώτε υγιεινά. Λαχανικά, φρούτα, όχι για τις βλακίες. Εσύ τι το ρούτακες, εγώ τρώω εδώ πέρα μπανάνα, παιδιά, είναι καλό! Εγώ για το challenge το έκανα αυτό. Και εγώ φάγα μπανάνα πριν. Τέλος το challenge! Έχουμε τον ηττημένο! Οπότε πάμε τώρα στην επόμενη δοκιμασία, Πάμε! Λοιπόν, είστε έτοιμοι για την τρίτη δοκιμασία? Για το τρίτο στοιχείο, συγγνώμη! Ραφάριο, σου ερχόμαστε να βρούμε ποιος φταίει εδώ πέρα και να σε σώσουμε! Μπλα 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 μπλα, βλέπε! Ραφάριο πάει μπάρι, κύριε Ράζη. Όχι ρε, πάνω στο Deadpool πίσω πάνω του! Έχω μια ιδέα. Τι κάνει τώρα όμως? Την έμπλεξες. Τώρα να δούμε τι θα κάνεις. Ραφάριο! Το έχασε. Ω, ποιος συνάδελφος. Ο Πάτρικ θα έχει καλύτερο στόχο! Κάποιο από αυτά σίγουρα θα σου πέσει. Δεντράκι! Το δικό μου δέντρο. Ωρε φίλε, τι έπαθα σήμερα. Τώρα δεν υπάρχει περίπτωση να στοχίσω. Αυτό πολύ επικίνδυνο! Πολύ άστοχος είναι! Μα καλά και ο Ραφάριο δεν κατάλαβε τίποτα! Ποιος σου φταίει μετά όταν σε απήγα, κοίτα εκεί πέρα! Και δεν κατάλαβε τίποτα! Στο κόσμο σου είσαι Ραφάριο! Τέλος, αυτό ήταν! Όμως καταλάβαμε ότι ο ληστής έχει πάρα πολύ κακό στόχο, σωστά. Ακριβώς, γι' αυτό θα χρειαστεί τώρα να κάνετε δοκιμασία ποιος έχει το χειρότερο στόχο! Και αυτό είναι το μπαλκόνι, πάμε στο ίδιο μπαλκόνι, εντάξει! Ναι, σωστά, πάμε! Όχ, μισό λεπτό. Με καλούν στο τηλέφωνο. Έλα, έχουμε τώρα δουλειές. Φίλε μου Ρονάλντο, τι κάνεις αγόρι μου? Θα του μιλήσω, Ρονάλντο! Βέβαια, εννοείται πως θα έρθω. Γίνεται να λείπω εγώ από δικό σου μάτς. Λοιπόν, έχω μια δουλειά τώρα. Κάτι έτυχε σε έναν φίλο. Ωραία, παίρνω το jet ski και έρχομαι κατευθείαν σε σένα επειδή μετά πρέπει αμέσως να γυρίσω πίσω. Τα λέμε. Αλλά πες το καλύτερο! Φτάνει. Λοιπόν, παιδιά, εγώ θα έρθω στο επόμενο. Καλή τύχη και να προσέχετε. Μα πώς θα βλέπουμε να είναι στο επόμενο? Μα πού πάει αυτή! Πες ότι είμαι καλύτερος! Ναι, και ο Ρονάλντο κάνει σου, 6, 7.
Καλά έχουν χαζέψει αυτοί, πόσο άλλο! Ακριβώς σε αυτό το σημείο που πατάτε ήταν ο κλέφτης. Γι' αυτό θα χρειαστεί τώρα να πετάτε αντικείμενα στον Ραφάριο, διότι ήταν εκεί κάτω και δεν τον πέτυχε. Ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Το οποίο σημαίνει ότι άμα έχουμε κακό στόχο, σημαίνει ότι είμαστε κλέφτες! Ακριβώς όπως το είπατε. Ωραία παιδιά, ποιος θα αρχίσει πρώτος? Ο θείος Spider-Man. Ναι, πάμε. Λοιπόν, Spider-Man, είσαι έτοιμος? Έχουμε εδώ πέρα έναν πάγο. Ναι, είμαι έτοιμος. Είστε έτοιμοι? Για να δούμε πως θα το πετύχεις. 1, 2, 3. Θα ξαναρίξω θέλω. Τους μας το πόδι, παιδιά! Δεν έχει δεύτερη ευκαιρία. Αυτό ήταν πολύ περίεργο. Κοίτα, δεν το πέτυχε ακριβώς στο στόχο, αλλά πέτυχε λίγο. Είναι λίγο έποπτος. Ωραία, πάμε στον επόμενο. Ωραία, είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος, θα το πρίξουμε κάτι στο κεφάλι. Ωραία, πάμε να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, σημαδεύω και τώρα στην κεφάλα του. Κοιτάξτε. Αυτό πόνεσε, αλλά θα ήθελα καλύτερα. Θα ρίξω το πεπόνι τώρα. Ελπίζω θα μου το τείχος κεφάλι. Το βγάλα και τα δύο χέρια. Αλλά δεν το πέτυχα στο κεφάλι. Αλλά μην ήταν όμως, είχα καλό στόχο, Πάρα πολύ καλό, πέτυχες 2 στα 2. Οπότε δεν είμαι πως εγώ, παιδιά, το βλέπετε. Τώρα η σειρά μου όμως, πάμε. Ωραία, Τιμών, είσαι έτοιμος? Ναι, αλλά εγώ έχω τηλεόραση που είναι πολύ πιο άβολο. Δεν είναι άβολο. Γρήγορα ρίχνε. Ωραία, πάμε. 1, 2, 3. Εδώ, πάω! Αυτό ήταν πολύ δυνατό και πέτυχες πολύ σωστά. Όλα αυτά είναι μαθηματικές πράξεις. Απλά μέτρησε το ύψος και το απόσταση, κατάλαβες. Είμαστε πάνω για πάρει. Το πλαίσιο είναι τυχερός, μπρο. Ναι, σας τώρα να δεις. Μην μιλάτε πολύ, παιδιά. Τώρα θα δείτε ποιος πρέπει να ρίχνει σωστά. Να δεις, αυτός σίγουρα θα ρίξει σωστά. Παιδιά, δείτε τώρα πώς πρέπει να ρίχνετε. Μια ολόκληρη τηλεόραση. Πρέπει να αυτή είναι τεράστια, πας καλά. Ναι, εμένα μου αρέσουν τεράστια, όχι όπως τον Τζιμόν, μικρά. Τι, πού κολλάει αυτό, απλά πετάτε. Άντε, ελάτε να σας δείξω. Όπα! Δεν θα το δείξεις καν, μπρο. Ωραία, είστε έτοιμοι? Πανέτοιμοι. Και πάμε! Ναι! Είσαι όντως πάρα πολύ καλός, φοβάμαι. Ήρεμα. Θα πονάξει το μαύρο Spider-Man. Γίναμε φίλοι τώρα. Εντάξει. Και έτσι για πλάκα, άνοιξε αυτό το νερό στο μπαλόνι με νερό. Πάνω στον τυπάκο. Έλα, ρίξε πλάκα. Ραφάριο, εκεί λέει συγγνώμη. Αλλά αυτό πρέπει να το κάνω για σένα. What? Πώς έγινε αυτό? Του είπα στο κεφάλι, αλλά το μπαλόνι δεν έσκασε. Επόμενο τώρα! Μισό λεπτό, ο Σέικης μας πού είναι? Ποιος είναι ο Σέικης? Εδώ είμαι, παιδιά, ήρθα, τελείωσε το μάτς. Είπες στον Ρονάλντο ότι είναι ο καλύτερος και του με σχέδιο να το στάς μπαμπάς. Εννοείται πως του είπα ότι είναι ο καλύτερος, αφού όντως είναι ο καλύτερος. Πάμε να δούμε. Πάμε, άντε, πολύ μιλάτε! Τύχερο. Ατέχος της τύχης. Καλό πράγμα. Τι είναι αυτό? Έκλεισε το φως! Τι έγινε? Συναγερμός, πρέπει να φύγω. Συνεγερμό, πρέπει να φωνάξω αστυνομία γρήγορα. Αστυνομία, έλα εδώ στο σπίτι μου. Ναι, Ραφάριο είμαι. Καλά καεί, αυτή είναι η σωστή. Από μας. Όχι, εμένα πρέπει να πάρει τηλέφωνο. Να τι ήρθαν οι αστυνόμοι. Εντάξει, είναι λίγο αστεία αυτή, δεν είναι αστυνομία, ρε φίλε. Ναι. Τι αστυνόμοι φέρατε, ρε φίλε? Τι κάνουνε? Αστυνομία, απ' τα λίκλινα. Ας το πάλι. Τέλος, πάμε μέσα. Όχι, αστυνομία έρχεται. Ψάξτε όλοι καλά. Λούζερ, τώρα θα δείτε τι θα μάθετε. Εντάξει, στο μηχανή. Άντε για fucking και εσύ. Να, 2 πάρε. Πόσοι πάρεις πέταξε, 6, 7. Πέτυχε κι αυτόν! Αχα, αστάχητος. Αχα, τώρα θα δεις. Έλα να πάθεις. Πρέπει να τους ξεφύγω. Να το αυτοκίνητό τους. Από ό,τι είδαμε, ο κλέφτης είχε πολύ καλό στόχο, πετούσε αρκετές μπάλες. Γι' αυτό θα χρειαστεί τώρα challenge! Θα με παίξουμε πολύ. Πάμε πόλη!
Παιδιά μου, ήρθαμε εδώ στο Cosmic World Πάφος για να δοκιμάσουμε τις δυνατότητές μας. Σωστά? Θα παίξουμε bowling, ναι! Ηρέμησε, εδώ δεν ήρθαμε για να παίζεις σαν μικρό παιδάκι. Εδώ ήρθες για να αποδείξεις ότι δεν είσαι αθώος. Ότι είμαι αθώος εννοείς. Είναι αθώος. Ότι είναι αθώος, συγγνώμη, ναι. Ή ένοχος. Λοιπόν, αρχίζει αυτή εδώ η μικρή αράχνη. Μην με καλά. Ηρέμησε, ξεκίνα και μη μιλάς. Θα σε ρίξω μέσα. Ήρθε η σειρά μου να κερδίσω και να κάνω strike. Strike είναι. Πανέτοιμη, μέρα! Ένα, δύο, τρία. Τι έγινε εδώ πέρα? Κόλλησα στα χέρια μου, ίσως. Ωραία. Τώρα το ξαναβάζω και τώρα θα είναι καλά. Ένα, δύο, τρία. Τι ήταν αυτό, ρε φιλαράκο? Φίλε, δεν είμαι καλός στο bowling. Αφού είσαι Spider-Man, κολλάνε τα χέρια σου. Τουλάχιστον αυτός είναι αθώος. Όντως, τουλάχιστον είμαι αθώος. Λοιπόν, εγώ διαλέξω το μπλε χρώμα, όπως τη σημαία της Ελλάδας. Μπλε, άσπρο, άντε γεια. Άντε, Γιάννουλος να πάει ο Στάς. Λοιπόν, είμαι έτοιμος. Κοιτάξτε, παιδιά, και μαθαίνετε από τον Στάς Παπά, ο καλύτερος bowling πίστας του κόσμου. Ας πάρε φόρα. Κοιτάξτε. Τι κάνεις? Χορεύει αυτός. Ήσουν πολύ καλός. Παιδιά, αυτό ήταν ζέσταμα. Δεν μετράει καν, δεν μετράει καν. Αυτό ήταν ζέσταμα. Ξαναρίχνω. Ήταν άχρηστο. Τώρα θα δοκιμάσουμε μια άλλη τεχνική. Πιο προχωρημένη. Αλλά τελευταία τεχνική. Τι κάνει αυτός? Είναι τρελός. Θα τα χτυπήσει όλα αυτός. Άντε γεια! Σπάς! Μπορεί να τα πέτει χασινών όλα, αλλά είμαι αθώος, τα ξέρετε, είμαι αθώος. Απλά ήθελα να το παίξω το μεγαλύτερος. Τον παραδέχομαι. Εντάξει, έλα, νομίζω εσύ ώρα μεταξύ εσύ, όχι εγώ τελευταίος. Εντάξει, ήρθε η σειρά του boss. Ωραία, ο boss θα διαλέξει αυτό εδώ το καφέ, το 13, επειδή 6 και 7, 6-7. Σωστό, σωστό, καλό, έλα, ρίξε. Πάμε. Το 13 είναι άτυχο νούμερο. Ο boss θα ρίξει εννοείται με φόρα, όχι όπως τον Στάς, με κάτι χαζούς χορούς. Πάμε. Boss, μήπως με ζηλεύεις, επειδή είμαι καλύτερος και με Στάς Μπαμπάς. Βλέπε να μαθαίνει. Έλα, ρίξε, ρίξε, λουμπάκι. Έτοιμη. Ποιον κοροϊδεύες, loser! Έστω είναι αθώος. Περίμενε, δεν είσαι αθώος. Ναι, σωστά, αθώος. Ναι, έστω είμαι αθώος. Αλλά άχρηστος. Μακάρι να είχα την ευκαιρία να τον σπάσω. Το bowling είναι πολύ απλό. Απλά θα μετρήσω την απόσταση και τη δύναμη που θα ρίξω. Και το πολλαπλασιάσω επί 2. Σταμάτα ρε Τίμο, σταμάτα με τις γεωμετρίες σου. Απλά ρίξε, απλά ρίξε. Μου έτρεπε στη σακούλα. Εντάξει. Άντε, ρίχτω. Πάω να ρίξω. Έτσι. Ναι, μπρο. Εντάξει. Ήταν επίτηδες. Έριξε έτσι ώστε για να μην φανώ και άχρηστος, αλλά ούτε και να φανώ ύποπτος. Κάνε τη διαδυνάμει σου επίτηδες. Αυτό όμως κάνει ύποπτο, γιατί έκανες επίτηδες να μην φανείς άχρηστος, αλλά είσαι άχρηστος, αλλά το παίξεις καλός για να μην είσαι καλός. Οπότε είσαι ύποπτος. Όχι. Ναι. Τι έκανες τώρα, πάρε ο αδερφέ μου. Stop, τώρα ήρθε η σειρά μου. Πήγαινε. Έτσι, μπράβο. Shave. Τι φταίω, γράψε, τι φταίω. Ναι, ξέρω. Άντε σε έχει, 5 ώρες, τι κάνεις εδώ πέρα, τι πάλι είναι αυτή. Έφερα την χρυσή μπάλα του Ρονάλντο. Αλλά είναι πολύ βαριά μπάλα. Πας καλά, η χρυσή μπάλα του Ρονάλντο, πρέπει στο Ρονάλντο, όχι να έχεις εσύ. Αυτή δεν είναι καν η μπάλα του bowling, πώς ήρθες εδώ. Και πώς θα τη ρίξεις τόσο βαριά μπάλα. Σιγά μην παίξω με απλή μπάλα σαν εσάς, εγώ έχω πολύ χρυσάφι πάνω μου. Όσο σου έχει τρελαθεί. Όχι, πολύ βαρύ. Είναι πολύ βαριά μπάλα αυτή. Εγώ δεν μπορώ να παίξω, αλλά ούτε να ρίξω με τις μπάλες που χρησιμοποιείτε εσείς. Κατά τη γνώμη μου είναι αθώος. Συμφωνώ, γιατί ακόμα και ο κλέφτης όταν πέτυχε μπάλες δεν πέτυχε χρυσές μπάλες, αλλά τζινάρει με απλές μπάλες. Όσοι έχει ήταν αθώος. Αχα. Έχετε δίκιο, παιδιά, τσάμπα με κουβαλήσατε εδώ. Οπότε εγώ φεύγω. Οπότε τώρα τι κάνουμε, έχουμε κι άλλη δοκιμασία. Εννοείται έχουμε κι άλλη δοκιμασία. Γι' αυτό τώρα πάμε στο γραφείο να δούμε επόμενο στοιχείο. Φύγαμε. Πάμε. Ήταν καλό το τελευταίο challenge. Τώρα ήρθε η ώρα να δούμε το τελευταίο στοιχείο. Είστε έτοιμοι? Πανέτοιμοι! Να πάμε! Πάμε! Το αυτοκίνητό τους. Είναι και ξεκλείδωτο. Τέλεια. Πρέπει να φύγω γρήγορα. Παλιοκλήρκι, στο μάξι του αστυνομικό, τέτοιος είσαι! Πήρε το αυτοκίνητό μας.
Τι θα κάνω τώρα όμως οι αστυνομοί? Πάρτε τα σκούτες γρήγορα, πάμε! Ω, πήρε τα τσιλέρι πατίνια μας! Μπράβο κύριε αστυνόμοι! Τα καλύτερα τσιολάνι πατίνια. Τώρα ξέρω πως να γρήγορα είναι. Έτσι, κύριε ακόμα πίσω τούτε! Τόσο γρήγορα και καλά πατίνια έχουμε! Να τον πιάσουμε κάποια στιγμή. Χαχα, losers, νομίζουν ότι θα με πιάσουν. Τέλε! Ναι, Τιμόν, τι έκανε? Τι λύθη έκανε! Απίστευτος, είναι οδηγάρα! Τέλος, αυτό ήταν το τελευταίο στοιχείο. Γι' αυτό τώρα θα χρειαστεί να κάνουμε ένα challenge πολύ σημαντικό. Karting, σωστά? Ναι, σωστά, πάρα πολύ σωστά! Μάλιστα. Είστε έτοιμοι? Πανέτοιμοι! Ωραία, προχώρα τότε, τι περιμένεις? Τώρα θα κάνουμε δοκιμασία. Ποιος είναι ο καλύτερος στο karting? Εύκολο, η οδήγηση σε τη γεωμετρία. Πρέπει να ξέρεις τις μοίρες για να στρίβεις σωστά. Άστα αυτά, εδώ δεν είναι μόνο για το μυαλό. Μαγκιά, το οδήγας γρήγορα να κάνεις street. Φουμ, Ακριβώς όπως το είπε ο Στάς ο φίλος μου από εδώ. Αλλά όποιος κάνει ζαβολιές θα τρώει τιμωρία, με άκουσες? Άκουσα εγώ. Ωραία, πάμε στο karting μας. Πάμε. Και ξέρετε παιδιά, είμαστε στο karting της Πάφου, στο Coral Bay Karting Center. Ελάτε όλοι εδώ πέρα κι εσείς. Δεν πας στο στροφ! Σούρκομαι, άντε γεια! Άντε γεια, Spider-Man! Λοιπόν, τελείωσε ο αγώνας, αλλά υπάρχει ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Ο Spider-Man πήρες κόκκινη κάρτα, πήγαινες πολύ αργά, ως και οι μύγες πάνε πιο γρήγορα σου. Βγαίνεις έξω. Εγώ όμως. Εδώ πέρα ο Στάς και ο Τζιμόν ήταν άψογοι, ήταν πολύ γρήγοροι και νικάτε εσείς. Ισοπαλιαδίκαμε μαζί ο Τιμόν. Ναι, Ιτσοβαλία. Αληθάς, νομίζω δεν έχουμε πολύ χρόνο. Ναι, έχεις πολύ δίκιο, δεν έχουμε πολύ χρόνο, γι' αυτό πρέπει να πάμε στο κέντρο, στο ακβάριο, γρήγορα. Θα δούμε τι θα γίνει τελικά παιδιά, ποιος φταίει. Κύριε, πώς τι κάνουμε, πέρασε ο χρόνος, σε λίγο ακβάριο τελείωσε. Ξέρω τι θα κάνουμε, θα παίξουμε Uno και θα συνεχίσουμε τη ζωή μας. Πας καλά, Ραφάλιο, ο πατέρας μας χάθηκε και εσείς θα παίξουμε κάρτες. Αν έχεις δίκιο, συγγνώμη. Ραφάλιο, τα λέμε στην άλλο κόσμο, θα μας λείψεις. Παιδιά, εδώ είμαι, απλά ήρθα να πάω τούρτα και γι' αυτό έκανα τα όλα. Πας καλά, έκανες όλο αυτό για να βάζεις τούρτα μόνος ρε τσουκούνι. Ναι, αυτό ακριβώς. Ραφάλιο, αυτό δεν είναι αστείο. Λούζερ, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ παιδιά, τα λέμε.